Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αντίστροφη η μέτρηση για την έναρξη των εμβολιασμών στη χώρα μας, με τις πρώτες 10 περίπου χιλιάδες δόσεις να φτάνουν στις 26 Δεκεμβρίου. Ήδη φορτηγά με εκατομμύρια δόσεις προς τα κράτη-μέλη ξεκίνησαν από το εργοστάσιο των Βρυξελών. Την ίδια ώρα, η παγκόσμια κοινότητα ανησυχεί για τη μετάλλαξη του ιού. Ο χρόνος μετρά αντίστροφα για την έναρξη των εμβολιασμών. Οι πρώτες 9.750 δόσεις της εταιρείας Pfizer θα φτάσουν 26 Δεκεμβρίου και 27 είναι η μέρα έναρξης των εμβολιασμών υγειονομικών σε 5 νοσοκομεία αναφοράς. Στον Ευαγγελισμό, το Σωτηρία, το Αττικόν, το Θριάσιο και το Ασκληπείο. Ενώ δρομολογείται η έγκριση και δεύτερου εμβολίου για τον κορονοϊό από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Νομίζω είναι 6 ή 7 Ιανουαρίου. Ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων θα αξιολογήσει και το εμβόλιο της Moderna. Μετά σειρά για έγκριση, όπως όλα δείχνουν, θα πάρει η AstraZeneca. Οπότε από τον Ιανουάριο αναμένουμε δόσεις και από τις δύο εταιρείες, Moderna και AstraZeneca. Δείχνουν ότι έχει μια καλή αποτελεσματικότητα. Προς το παρόν, έγκριση δεν έχει πάρει ακόμα το συγκεκριμένο εμβόλιο, αλλά θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο θα συμβεί σχετικά σύντομα. Η πλατφόρμα εμβόλιο.gov.gr θα ανοίξει το δεύτερο δεκαήμερο του Ιανουαρίου και με βάση την προτεραιοποίηση αμέσως μετά τους υγειονομικούς και όσους διαμένουν σε οίκους ευγυρίας, σειρά για το πολυπόθητο ραντεβού για το εμβόλιο. Έχουν ηλικιωμένοι άνω των 85 ετών. Ψηφιακά κανάλια, αλλά και κανάλια με φυσική παρουσία. Η φυσική παρουσία θα είναι στα φαρμακεία όλης της χώρας και στα ΚΕΠ όλης της χώρας. 11.000 σημεία δηλαδή, στα οποία θα μπορεί ο πολίτης να πάει και να κλείσει το ραντεβού του. Τους επιστήμονες ανησυχεί το νέο στέλεχος κορονοϊού που εντοπίστηκε στη Μεγάλη Βρετανία. Είναι ότι αυτό το στέλεχος είναι από τη μια μεριά πιο πενταδοτικό, από την άλλη δημιουργεί περισσότερους απογόνους. Άρα θα πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί. Μετά από εισήγηση της Επιτροπής των Ειδικών του Υπουργείου Υγείας, η κυβέρνηση αποφάσισε ότι όσοι ταξιδιώτες έρχονται στη χώρα από τη Μεγάλη Βρετανία θα πρέπει να έχουν υποβληθεί σε αρνητικό μοριακό έλεγχο. Θα ελέγχονται με rapid test και στις πύλες εισόδου, θα παραμένουν σε δεκαήμερη καραντίνα και η καραντίνα τους θα λύγει μετά από αρνητικό μοριακό έλεγχο. Ενώ τα πράγματα πηγαίνουν καλά, αν κανείς χαλαρώσει, είναι πολύ εύκολο να επιταχυνθεί αρνητικά. Για την κατάσταση στη Δυτική Αττική μίλησε από το Βήμα της Βουλής ο Υφυπουργός Υγείας Βασίλης Κοντοζαμάνης. Στη Δυτική Αττική ήταν και είναι ανησυχητική η κατάσταση. Έγκαιρα το εντοπίσαμε, πήραμε μέτρα. Την ίδια ώρα άνοιξε η πλατφόρμα για την τυχαιοποιημένη δειγματοληψία των πολιτών που ανοίγει τις πύλες της στις 28 Δεκεμβρίου. Στη σημασία να παραμείνει η χώρα προστατευμένη από τον κορονοϊό μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία του μαζικού εμβολιασμού, αναφέρθηκε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στην εισαγωγική τοποθέτησή του στη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου, ενώ χαρακτήρισε ως μεγάλο εθνικό στοίχημα τον εμβολιασμό. Από τη μία πλευρά, η χώρα να μείνει προστατευμένη από τον κορονοϊό μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία του μαζικού εμβολιασμού, και από την άλλη να διαθέτει έναν οικονομικό και κοινωνικό οδικό χάρτη για να πιάσει ξανά το νήμα της μετάβασης, την ομαλότητα και την ανάπτυξη. Σχετικά με το πρώτο, το ζήτημα του μαζικού εμβολιασμού, θα το χαρακτήριζα το μεγάλο στοίχημα, το μεγάλο εθνικό στοίχημα των επόμενων μηνών. Όσο πιο πιστά τηρούνται τα πρώτα, τα μέτρα περιορισμού δηλαδή, τόσο ευκολότερα θα έρονται οι περιορισμοί και όσο περισσότεροι πολίτες θα εμβολιάζονται, τόσο πιο κοντά θα έρχεται και το τέλος αυτής της μεγάλης περιπέτειας για κάθε Ελληνίδα και για κάθε Έλληνα. Σε πλήρη απομόνωση από αέρα και θάλασσα είναι η Βρετανία, καθώς πάνω από 40 χώρες έκλεισαν τα σύνορά τους εξαιτίας του νέου στελέχους του κορονοϊού. Στα λιμάνια χιλιάδες είναι οι εγκλωβισμένοι, ενώ οι ειδικοί προσπαθούν να καθησυχάσουν για την επικινδυνότητα της μετάλλαξης. Ειδικοί από όλο τον κόσμο προσπαθούν με κάθε τρόπο να βάλουν ένα φρένο στον πανικό που έχει δημιουργήσει η μετάδοση του νέου στελέχους του κορονοϊού, αδειάζοντας εν μέρη τον Βρετανό Πρωθυπουργό Μπόρις Τζόνσον για τα πολύ σκληρά μέτρα που πήρε. Viruses mutate over time. That's natural and expected. The UK has reported that this new variant transmits more easily, but there is no evidence so far that it's more likely to cause severe disease or mortality. It doesn't seem at all to have any impact on the virulence or what we call the deadliness of the virus. Doesn't make people more sick, and it doesn't seem to have any impact on the protective nature of the vaccines that we're currently using. Viruses mutate, and it's what they do.
SARS-CoV-2, which is the virus which causes COVID-19, has mutated dozens of times already this year. That doesn't mean it's more dangerous. Παρ' όλα αυτά, η παγκόσμια ανησυχία παραμένει στο κόκκινο. Πάνω από 40 χώρες σε όλο τον κόσμο έχουν κλείσει τα σύνορά τους με τη Βρετανία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες εξετάζουν το ενδεχόμενο. A growing number of countries are banning travel from the United Kingdom to block a new strain of coronavirus that is sweeping across southern England. Το κλείσιμο των σύνορων έχει προκαλέσει το απόλυτο χάος στη Βρετανία. Στο λιμάνι του Ντόβερ, τα φορτηγά που έχουν εγκλωβιστεί γεμάτα φορτία σχηματίζουν ατελείωτες σουρές. Οι οδηγοί είναι σε απόγνωση. Very frustrating. We have family in Germany. It's Christmas in 2 days. We want to go back. Σε απόγνωση όμως είναι και οι Βρετανοί που σχηματίζουν ατελείωτες ουρές στα σούπερ μάρκετ για ώρες για να προμηθευτούν τα απαραίτητα και όταν φτάνουν μέσα βλέπουν τα ράφια άδεια. Παρ' όλα αυτά η κυβέρνηση Τζόνσον δεν κάνει πίσω για τα μέτρα. I will say that the evidence on this virus is it spreads easily, it's more transmissible. We absolutely need to make sure we've got the right level of restrictions in place. Τώρα πάντως που μπήκαν σε ισχύ τα σκληρά περιοριστικά μέτρα στο Λονδίνο, οι σταθμοί της πόλης είναι άδειοι. Νέα email που εμπλέκουν στην προσπάθεια ευνοϊκής μεταχείρισης της Φολή Φολή, ακόμη και το Μέγαρο Μαξίμου, αναφέροντας το πρόσωπο του πρώην Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα, έρχονται στη δημοσιότητα προκαλώντας πολιτικές αναταράξεις. Ο ενδιάμεσος διαχειριστικός έλεγχος της Pricewaterhouse στα συμπεράσματά της περιγράφει περιστατικά προσπάθειας παρεμπόδισης της έρευνας για τα οικονομικά της εταιρείας Φολή Φολή, τη χρονική στιγμή που η δικαστική έρευνα ήταν σε πλήρη εξέλιξη με ταυτόχρονη προσέγγιση πολιτικών προσώπων για την υποστήριξη του ομίλου. Ωστόσο, όπως αναφέρει στην εκθεσή της, δεν κατέστη δυνατόν να επιβεβαιώσει εάν όσα περιγράφονται στα email έλαβαν χώρα ή ήταν απλώς ενέργειες που συζητήθηκαν. Η ειδικογραφία βρίσκεται τώρα στα χέρια του εισαγγελέα προκειμένου να ερευνήσει εάν προκύπτουν ποινικές ευθύνες πολιτικών προσώπων. Και στο σημείο αυτό το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Όλη η επικαιρότητα αναλυτικά στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Open στις 7:10 με την Νίκη Λιμπεράκη. Καλό απόγευμα σε όλους.